Δώσε τον. Κλείς πόρτα λίγο. Ναι, κλείς πόρτα, κλείς πόρτα. Και κερδίζει 2,5. Απάνω του. Πού δεν βοηθήσει ο Λεγνάτης σήμερα, γιατί είσαι μόνος. Βίντεο τραβά, στην Μουσαλάδα Ορδίλα. Κορόιδο Μουσολίνι. Κορόιδο. 2,5 ευρώ. Γνάτη, δες εδώ την κοπελιά. Άστε ρε την κοπελιά εκεί. Κάνε κοπελιά. Κάνε κοπελιά. Πού έφυγε, γιατί έφυγε. Τόσο δελτία, Γνάτη. Ξέρω. Τετραδί. Ναι, το γύρο, κανένας δεν το γύρο. Θα πισάξει και το ξεκίνημα. Γνάτη. Πες ένα λόγο στην κάμερα, Γνάτη. Γκλάντμπαχ Τάσο, έτσι. Γνάτη, πες κάτι στην κάμερα στον πρωθυπουργό σου. Τώρα το βίντεο αυτό, όσοι θέλει, θα είναι στο Facebook. Το βίντεο αυτό που τραβούμε. Εδώ, το γρήγορο πιστόλι, το ΔΙΕ. Ο ΠΑΠ, ένας και μοναδικός. Ποιο γέρο,